Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το δεύτερο μεγαλύτερο ερώτημα μετά το γιατί έχουμε έρθει σε αυτή τη ζωή και ποιος είναι ο δημιουργός μας είναι το αν τα έπιπλα λάκας του 80 ανακαινίζονται. Ήρθα λοιπόν σήμερα να σας απαντήσω αυτή την ερώτηση. Για όποιους δεν θυμούνται ποια είναι η ερώτηση ή δεν είδαν το βίντεο, για να σας δείξω τελικά τι απέγινε αυτό το έπιπλο. Θα το ξύσω, θα το χτυπήσω, θα το σπάσω για να δούμε αν αντέχει τελικά αυτή η διαδικασία που θα το βάλουμε να περάσει. Ανήλικοι και άτομα με βαθιά καρδιοπάθεια παρακαλούνται να φύγουν από την οθόνη. Λοιπόν, όπως είδατε το μικρό μας επιπλάκι, ό,τι διαδικασία και αν το βάλαμε να περάσει, που αντιστοιχεί στην καθημερινή χρήση ενός τέτοιου επίπλου, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Οπότε μη φοβάστε πλέον τα έπιπλα λάκας, είναι φίλοι μας. Μπορούμε να τα αλλάξουμε εύκολα, οικονομικά, χωρίς σκοπό. Κάντε subscribe και like άμα θέλετε να βλέπετε κι άλλα τέτοια όμορφα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.